Ακαδημία, κέντρο γνώσης και ιδιαίτερων μαθημάτων, σύγχρονες διδακτικές πρακτικές και συμβουλευτικής σπουδών. Μαθήματα προετοιμασίας για μαθητές και φοιτητές. Με τα μαθητοκεντρικά μοντέλα και το εξατομικευμένο πρόγραμμα σπουδών είμαστε δίπλα στους σπουδαστές μας σε κάθε βήμα, ώστε η εκπαίδευση να συναντήσει τη γνώση και την ποιότητα. Ακαδημία. Σας καλωσορίζουμε στο χώρο μας στη Μοσχονησίων 7 στην Αλεξανδρούπολη. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 25 513 024 26. Ακαδημία. Παιδεία από το Maximum FM 93,6 με τον Αρθούρο Καραγιοζίδη. Καλό μεσημέρι σε όλους. Σάββατο σήμερα και είμαστε στη συντροφιά σας με την εκπομπή Παιδεία από την συχνότητα 93,6 του Maximum. Έχει αρχίσει πλέον, αγαπητοί φίλοι, η νέα εκπαιδευτική χρονιά. Έχει αρχίσει με τα όσα προβλήματα υπάρχουν, δυστυχώς και φέτος, και θα μιλήσουμε για αυτά στις επόμενες εκπομπές μας. Έχει αρχίσει λοιπόν με τα προβλήματα, αλλά έχει αρχίσει όμως και με τις προσδοκίες, με τις ελπίδες χιλιάδων παιδιών που φέτος είναι στην τελευταία τάξη του λυκείου και στο τέλος της χρονιάς θα προσπαθήσουν να ανταποκριθούν με το καλύτερο δυνατό τρόπο στις εξετάσεις, στις λεγόμενες πανελλαδικές εξετάσεις, για να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα και να εξασφαλίσουν μια θέση στην ανώτερη εκπαίδευση. Η πορεία τους αυτή βέβαια δεν είναι εύκολη. Η επιτυχία, όπως άλλωστε σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής μας, έτσι και εδώ, απαιτεί κόπο. Χρειάζεται μια μεγάλη και σοβαρή προσπάθεια. Χρειάζεται συγκέντρωση και διάβασμα επί πολλές ώρες και συστηματικά. Διότι μόνο έτσι, δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν υπάρχει άλλος τρόπος, μόνο έτσι θα μπορέσει να αποκτήσει κανείς τις απαραίτητες και τις ποιοτικές γνώσεις, αλλά και την δυνατότητα να αναδείξει, να προβάλλει αυτές τις γνώσεις όταν έρθει η στιγμή στη διάρκεια των 3 ωρών της κάθε εξέτασης. Φέτος είναι η τελευταία χρονιά που οι μαθητές της τρίτης λυκείου θα διαγωνιστούν με το υπάρχον σύστημα, αυτό που ξέρουμε εδώ και αρκετά χρόνια. Από του χρόνου το σύστημα αλλάζει. Δυστυχώς ακόμα δεν ξέρουμε ούτε εμείς, ούτε και τα παιδιά και οι γονείς, για το ποιοι θα είναι τελικά οι κανόνες του παιχνιδιού και τι ακριβώς πρόκειται να γίνει. Βλέπετε, πειραματίζεται και πάλι ως συνήθως αυτό το Υπουργείο Παιδείας, και μακάρι επιτέλους να καταλήξει σε ένα ποιοτικό και βιώσιμο, θα έλεγα, ένα βιώσιμο σύστημα λειτουργίας του λυκείου, αλλά και της πρόσβασης στην ανώτερη εκπαίδευση. Σε ένα σύστημα που μακροχρόνια, το τονίζω αυτό, μακροχρόνια, θα μπορέσει να εξυπηρετήσει τις ανάγκες του έθνους. Ας το ελπίσουμε.
Σε κάθε περίπτωση όμως, αγαπητοί φίλοι, πρέπει να πούμε ότι όποιο και αν είναι το σύστημα, όπως και να αλλάξει, ένα πράγμα είναι σίγουρο, ότι για να πετύχει εν τέλει κανείς πρέπει να έχει πραγματικές και καλές γνώσεις. Διότι σε αυτή την περίπτωση ανταποκρίνεται σε οποιοδήποτε σύστημα και οπωσδήποτε πετυχαίνει. Πετυχαίνει βέβαια στην πρώτη φάση, σε ό,τι αφορά την εισαγωγή του σε κάποια σχολή προτίμησης. Αλλά η πορεία του δεν σταματάει εκεί. Ακολουθούν οι φοιτητικές σπουδές, η απόκτηση εξειδίκευσης και εν τέλει κάποιου συγκεκριμένου επαγγέλματος, στο οποίο επάγγελμα θα πετύχει κανείς μόνο αν το αγαπά. Άρα, εκτός από την καλή προετοιμασία για τις πανελλαδικές, τις εισαγωγικές αυτές εξετάσεις, θα έλεγα ότι χρειάζεται και η αγάπη και το ενδιαφέρον για αυτό που θέλει να κάνει και επιλέγει κανείς. Δηλαδή να μην κάνει αυτό που θα κάνει και αυτή την προετοιμασία και το διάβασμα και τα μαθήματα επί πολλές ώρες, επειδή απλά και μόνο αυτές είναι οι εξετάσεις που πρέπει να δώσει, αυτά είναι τα μαθήματα με τα οποία πρέπει να ασχοληθεί αναγκαστικά, διότι αυτά είναι τα μαθήματα τα οποία θα δώσει για να μπορέσει να πετύχει σε κάποια σχολή. Και έχουμε πει πολλές φορές στις εκπομπές μας αυτές ότι καθοδηγούνται οι μαθητές σε πολλές περιπτώσεις σε κάποιες προτιμήσεις που πολλές φορές δεν τους ταιριάζουν, απλά επειδή το κοινωνικό περιβάλλον θεωρεί ότι καλό είναι να ακολουθήσει την τάδε γραμμή. Και τότε όλη αυτή η προσπάθεια γίνεται εξ ανάγκης, γίνεται χωρίς αγάπη, χωρίς ενδιαφέρον, ακόμα και αν πετύχει κανείς. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό το σημείο της αγάπης για αυτό που κάνει πρέπει να υπάρχει. Βλέπετε, είναι πολλά, αγαπητοί φίλοι, τα συστατικά της επιτυχίας που συνθέτουν και το κλειδί. Θα μιλήσουμε για όλα αυτά και πολλά άλλα θα προσπαθήσουμε να μιλήσουμε. Σήμερα έχουμε κοντά μας για να συζητήσουμε όλα αυτά, αγαπητοί φίλοι ακροατές, έναν καλό συνάδελφο, μαθηματικό, έναν άνθρωπο που υπηρέτησε για πολλά χρόνια την εκπαίδευση και από την θέση του καθηγητή λυκείου και συνεχίζει να την υπηρετεί και σήμερα από την θέση του φροντιστή. Είναι μαζί μου στο στούντιο ο ιδιοκτήτης των φροντιστήριων Κίνητρο, ο Παναγιώτης ο Καραϊονίδης. Κύριε Καραϊονίδη, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι κύριε Αρθρώρε, καλό μεσημέρι και στους ακροατές σας. Για να δούμε λίγα πράγματα. Στις τελευταίες πανελλήνιες εξετάσεις του Μαΐου, του Ιουνίου, τώρα είχαμε πολλά καλά και θα έλεγα άριστα αποτελέσματα στην πόλη μας. Ποιο είναι τελικά κατά τη γνώμη σας το κλειδί της επιτυχίας αυτής? Είναι πραγματικότητα ότι φέτος η πόλη μας αρίστευσε. Ναι. Πολλά παιδιά με πάρα πολλά μόρια. Πολλά παιδιά. 19.700, 19.600. Θα έλεγα ότι η φετινή φουρνιά ήταν μια φουρνιά πολύ καλών μαθητών.
Αλλά ο καλός μαθητής σημαίνει πολλά πράγματα. Σημαίνει πρώτα απ' όλα πολύ σπουδαία και σοβαρή προετοιμασία. Σημαίνει πολύωρο διάβασμα καθημερινά. Σημαίνει διάβασμα όχι μόνο την τελευταία χρονιά, αλλά διάβασμα διαχρονικά. Σε όλο το γυμνάσιο, σε όλο το λύκειο. Ο μαθητής που διαβάζει και προετοιμάζεται σωστά αποκτά τις βάσεις εκείνες που τελικά στη γάμα λυκείου τον κάνουν ένα πολύ πολύ σοβαρό υποψήφιο. Με πολύ καλά αποτελέσματα. Επομένως, η καλή ποιότητα του παιδιού, η καλή προετοιμασία, η καλή επιλογή των καθηγητών του και το συνεχές διάβασμα φέρνουν και τα καλά αποτελέσματα. Ναι, για όλα αυτά θέλω έτσι να μιλήσουμε λίγο αναλυτικότερα παρακάτω, αλλά θα θέσω μια ερώτηση έτσι στην αρχή, η οποία ενδιαφέρει όλους μας και κατά καιρούς συζητιέται. Μπορεί άραγε ένας μαθητής σήμερα, χωρίς την εξωσχολική, την φροντιστηριακή βοήθεια, να αντεπεξέλθει στις απαιτήσεις των εξετάσεων και να πετύχει, κατά τη γνώμη σας? Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Εγώ θα μιλήσω για το μάθημά μου και θα πω ότι στα μαθηματικά, αν ένα παιδί προετοιμαστεί διαβάζοντας το σχολικό του βιβλίο και μείνει μόνο στο σχολείο του, ένας βαθμός που θα μπορούσε να γράψει είναι μέγιστο 5. Οι εξετάσεις έχουν απαιτήσεις πολύ μεγαλύτερες από το επίπεδο του σχολείου. Επομένως δεν αρκεί. Θέλει και κάτι άλλο. Αυτό είναι πλέον, φαντάζομαι, ξεκάθαρο σε όλους και στην κοινωνία, γι' αυτό και απευθύνονται σχεδόν όλα τα παιδιά σε αυτή τη βοήθεια. Είπατε χαρακτηριστικά ότι αν περιοριστεί στο σχολικό βιβλίο και στις βάση περιπτώσει στα μαθήματα που διδάσκεται στο σχολείο, ο μέγιστος βαθμός που θα μπορέσει να γράψει στις εξετάσεις αυτές θα είναι το 5. Εσείς υπηρετήσατε το δημόσιο σχολείο. Γιατί κατά τη γνώμη σας η κατάσταση είναι αυτή που είναι, εκ των αποτελεσμάτων που αναφέρατε κι εσείς? Γιατί δηλαδή δεν είναι σε θέση να εξασφαλίσει, εγώ δεν λέω ότι δεν θέλει ως σύστημα το δημόσιο σχολείο, και πολύ περισσότερο δεν αναφέρομαι στους λειτουργούς που το επιδατούν, στους καθηγητές του δημόσιου σχολείου. Ξέρουμε ότι πάρα πολλοί εξ αυτών είναι άριστοι καθηγητές και κάνουν μια άριστη προσπάθεια. Αυτό είναι το μόνο δεδομένο. Αλλά εκ του αποτελέσματος κρίνονται όλα. Γι' αυτό θέλω την δική σας την άποψη. Γιατί τελικά δεν ανταποκρίνεται το δημόσιο σχολείο? Λοιπόν, εγώ θα το κάνω δύο τμήματα, αυτό, δύο κομμάτια, αυτό που είπατε, κύριε Αρθρόρη. Ναι. Το πρώτο κομμάτι έχει να κάνει σχέση με τα σχολικά τα βιβλία. Σχολικά βιβλία. Τα σχολικά τα βιβλία, τουλάχιστον στα μαθηματικά, όσον αφορά αυτά που διδάσκονται στο σχολείο και τα θέματα στις πανελλαδικές, το μόνο κοινό που έχουν είναι το κομμάτι της θεωρίας. Ναι. Το πρώτο θέμα της θεωρίας, που έχει το θεώρημα και τα σωστά λάθη κτλ., αυτό το καλύπτει το σχολικό το βιβλίο. Μετά από εκεί, οι ασκήσεις που παίρνουν στις πανελλαδικές, σε επίπεδο δυσκολίας, σαφέστατα ξεπερνούν το σχολικό του βιβλίο. Και σε ποσότητα και σε ποιότητα. Επομένως, το υπάρχον σχολικό βιβλίο στα σχολεία μας δεν αρκεί για να κάνει τη σωστή προετοιμασία ο μαθητής. Αυτός είναι ένας τομέας. Ναι. Ο δεύτερος τομέας είναι ο δημόσιος λειτουργός. Επειδή στα σχολεία υπηρέτησα 16 χρόνια και επειδή ασχολήθηκα πάρα πολύ με τα λύκεια και με τη γάμα λυκείου, θα σας πω ότι δεν υπάρχει στα δημόσια σχολεία ένας γενικός προγραμματισμός. Δεν υπάρχει κάποιος που να κατευθύνει όλους τους συναδέλφους στο τι πρέπει να κάνουν. Ο κάθε ένας από αυτούς κάνει ό,τι νομίζει μες στην τάξη, χωρίς πρόγραμμα και χωρίς έλεγχο και χωρίς καθοδήγηση. Επομένως, οι άξιοι και ικανοί συνάδελφοι κάνουν την προσπάθειά τους και πετυχαίνουν κάποια αποτελέσματα. Υπάρχουν όμως και κάποιοι άλλοι οι οποίοι δυστυχώς δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Επομένως, ένας τομέας είναι το σχολικό το βιβλίο, το οποίο θα πρέπει να εμπλουτιστεί με τέτοια ύλη ώστε να προετοιμάζει το μαθητή σωστά στις παραλλαδικές, και το δεύτερο είναι θα πρέπει αυτοί όλοι οι καθηγητές του σχολείου μας
με κάποια γενική καθοδήγηση κάποιου υπευθύνου, κάποιου συμβούλου, ίσως ό,τι άλλο θα είναι αυτό, να ξέρουν τι πρέπει να κάνουμε στην τάξη και πώς να το κάνουμε. Μα εγώ από ό,τι ξέρω, κύριε Καραγιαννίδη, υπάρχουν κάποιες οδηγίες του Υπουργείου Παιδείας σύμφωνα με τις οποίες πρέπει να διδάσκεται ένα μάθημα με αυτόν τον τρόπο, πρέπει, και μάλιστα τώρα βγαίνουν ότι τι ακριβώς πρέπει να πετύχουμε διδάσκοντας αυτόν τον τρόπο, για παράδειγμα στα μαθηματικά, να αντιλαμβάνετε την έννοια των πράξεων, να αντιλαμβάνετε το ένα. Μήπως αυτές οι οδηγίες κάνουν το ακριβώς αντίθετο, δηλαδή περιορίζουν τον καθηγητή, δηλαδή περιορίζουν την ελευθερία του, ο οποίος νιώθει καλύτερα τι πρέπει να κάνει μέσα στην τάξη με τους συγκεκριμένους μαθητές για να εμπλουτίσει τη γνώση τους. Επειδή εμείς είμαστε μέσα στην τάξη πάρα πολλά χρόνια, εγώ θα λέω ότι αυτές οι οδηγίες είναι θεωρητικές. Η διδασκαλία του μαθήματος και των μαθημάτων γενικά είναι κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το εξαιρετικό. Μπαίνοντας μέσα σε μια τάξη, προσαρμόζεσαι στην τάξη σου και δεν μπορείς να ακολουθείς τις οδηγίες που αυτοί από το Υπουργείο, να μην πω, διότι αυτοί λειτουργούν έτσι, λοιπόν, δίνουν. Επομένως, η διδασκαλία του μαθήματος δεν μπαίνει σε κανόνες. Ο καθηγητής, κατά τη δική μου άποψη, είναι σαν το θεατρίνο. Μπαίνει πάνω στην σκηνή, μπαίνει μέσα στην τάξη και σύμφωνα με το περιβάλλον που έχει μέσα στην τάξη, κάνει τη δουλειά του. Η κάθε τάξη, το κάθε σχολείο είναι διαφορετικό. Και ο καθηγητής πρέπει να λειτουργεί σε κάθε τάξη αλλιώτικα. Αυτό το θεωρώ πάρα πολύ βασικό εγώ. Πάρα πολύ βασικό. Έτσι. Επομένως, οι γενικές οδηγίες του στυλ να μάθετε τα παιδιά να σκέφτονται είναι πολύ θεωρητικά. Στην πράξη δεν μπορούν να εφαρμοστούν αυτά, ούτε μπορεί κάποιος καθηγητής του σχολείου να τα στοχεύσει. Να τα ακολουθήσει επακριβώς. Έτσι, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Επομένως, πάνω από αυτό, στον καθηγητή της τάξης, αν αυτός θέλει να δουλέψει, έχει την ικανότητα να δουλέψει για να μπορέσει να βγάλει αποτελέσματα. Ναι. Να δούμε λίγο και το θέμα των βιβλίων, επειδή το αναφέρατε. Είπατε ότι το βιβλίο, το σχολικό, πρέπει να εμπλουτιστεί με περισσότερες ασκήσεις και όχι μόνο σε ποσότητα αλλά και σε ποιότητα, τέτοια ώστε να αντιστοιχεί κατά έναν τρόπο στις απαιτήσεις των πανελλαδικών εξετάσεων. Εδώ τίθεται, μπορεί να τεθεί το ερώτημα αντίστροφα. Μήπως πρέπει να γίνει το αντίθετο, μήπως οι εξετάσεις και οι απαιτήσεις των εξετάσεων είναι πάρα πολύ μεγάλες, γιατί να μην προσαρμοστούν οι εξετάσεις και οι απαιτήσεις τους στα σχολικά βιβλία έτσι όπως υπάρχουν τώρα? Είναι ένα ερώτημα. Νομίζω ότι αν προσαρμόσουμε τις εξετάσεις στα σχολικά τα βιβλία, θα υποβαθμίσουμε σε μέγιστο βαθμό την παιδεία μας. Εσείς ξέρετε πιο καλά από μένα. Μάλιστα. Ότι τα σχολικά τα βιβλία δεν έχουν. Ναι, τα σχολικά τα βιβλία δεν έχουν σχεδόν τίποτα μέσα. Άρα θα προσαρμόσουμε τις εξετάσεις πού, σε ποιο επίπεδο? Έτσι. Στο βιβλίο. Το βιβλίο πρώτα απ' όλα το σχολικό, σε κάθε κατηγορία ας πούμε ασκήσεων, έχει ένα παράδειγμα και μισό. Ένα και μισό. Δεν έχει τίποτα άλλο. Επομένως, πού θα προσαρμόσουμε την εξεταστική μας διαδικασία? Σε ποιο βιβλίο? Είναι γεγονός ότι τα σχολικά βιβλία είναι κακογραμμένα και όλα αυτά που λέτε είναι ακριβώς έτσι. Άρα θα σας πω ένα παράδειγμα εδώ, ότι στο βιβλίο του μαθηματικών της Γ' Λυκείου, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, υπάρχει ένα κεφάλαιο με 100 σελίδες, το οποίο είναι εκτός ύλης και κάθε χρόνο το τυπώνουν, το ξανατυπώνουν, την γραμμική άλγευρα. Και έχουμε πει χιλιάδες φορές τους υπευθύνους εκεί. Οι σελίδες εκτυπώνονται. Βάλτε ασκήσεις. Βάλτε κάτι παραπάνω σε αυτό. Γιατί εκτυπώνονται 100 σελίδες σε ένα άχρηστο βιβλίο? Έτσι ακριβώς. Έτσι. Και δεν είναι μόνο αυτό, αλλά εγώ έτσι θα έθετα και ένα άλλο θέμα σε αυτό το σημείο. Φανταστείτε πόσα βιβλία εκτυπώνονται για τις ανάγκες της χώρας, της ολόκληρης χώρας, κάθε χρόνο. Και αυτές οι σελίδες που ουσιαστικά είναι άχρηστες διότι δεν διδάσκονται, πόσο κόστος βγάζουν αυτές τις σελίδες? Δηλαδή αν μετρήσει κανείς, ίσως να έχει και ενδιαφέρον να μετρήσει κανείς. Θα μπορούσε να εμπλουτιστεί με υλικό που είναι χρήσιμο στις πανελλαδικές. Ναι, ή εν πάση περιπτώσει αυτό το κόστος, ας πούμε, να δοθεί κάπου αλλού σε κάποιες άλλες κοινωνικές ανάγκες. Αλλά είπαμε, η προχειρότητα που διέπει την λειτουργία αυτού του Υπουργείου Παιδείας έχει συζητηθεί πάρα πολύ και από αυτή εδώ την εκπομπή. Δυστυχώς προς το παρόν δεν βλέπουμε
καμία αλλαγή, καμία πρόοδο. Θα πούμε πολλά ακόμα, αγαπητοί φίλοι. Θα πρέπει να κάνουμε όμως σε αυτό το σημείο μια μικρή διακοπή για διαφημίσεις και σε λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί σας. Maximum 93,6. Ακούς ραδιόφωνο. Παιδείας παιδεία από το Maximum FM 93,6 με τον Αρθούρο Καραγκιόζηδη. Αγαπητοί φίλοι, ξανά στην συζήτησή μας, στην εκπομπή Παιδείας Παιδεία. Συζητάμε εδώ στο στούντιο μαζί με τον Παναγιώτη τον Καραγιαννίδη, τον μαθηματικό και ιδιοκτήτη των φροντιστηρίων Κίνητρο. Συζητάμε για το κλειδί της επιτυχίας. Είχαμε πολλές επιτυχίες φέτος στην πόλη μας, αλλά γενικότερα τα θέματα που σχετίζονται με όλη αυτή την πορεία των μαθητών τόσο στα δημόσια σχολεία τόσο και στην εξωσχολική εκπαίδευση. Κύριε Καραγιαννίδη, να δούμε λίγο τώρα ένα θέμα που και αυτό φαντάζομαι ότι ενδιαφέρει διαχρονικά όλους μας. Μιλήσαμε προηγουμένως για το δημόσιο σχολείο, για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει και για το γιατί δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις, για παράδειγμα των πανελλαδικών εξετάσεων. Βέβαια αυτά τα προβλήματα είναι πάρα πολλά, είναι το θέμα πολυσύνθετο, έχουμε αναφερθεί σε αυτό πολλές φορές και θα κάνουμε και άλλες συζητήσεις. Από την άλλη, δυστυχώς θα έλεγα η ιδιωτική παιδεία, που κατά τη γνώμη μου προσφέρει τα μέγιστα, αντιμετωπίζεται ωστόσο κάπως σε ένα βαθμό αρνητικά, θα έλεγα. Εξού και η λέξη αυτή, η γνωστή λέξη παραπαιδεία. Εσείς αλήθεια συμφωνείτε με αυτόν τον ορισμό και με αυτή την προσέγγιση? Τη λέξη παραπαιδεία εννοείται? Ναι. Εγώ δεν νομίζω ότι το φροντιστήριο είναι παραπαιδεία. Εγώ θα έλεγα ότι το φροντιστήριο είναι παράλληλη παιδεία. Έτσι. Και θα έλεγα ότι είναι και καλύτερη παιδεία. Παραπαιδεία είναι το παρά. Δεν ξέρω γιατί είναι φιλολόγος, αλλά το παρά σημαίνει κάτι παράνομο. Άρα λοιπόν το φροντιστήριο δεν είναι παρά παιδεία. Είναι ένας χώρος στον οποίο συμπληρώνεται, για να μην πω και δίνεται, η μόρφωση στα παιδιά μας. Άρα λοιπόν η λέξη παραπαιδεία για μένα δεν υπάρχει. Γιατί κατά τη γνώμη σας, παρόλα αυτά, γιατί συμφωνώ απόλυτα με αυτά που λέτε, είναι ακριβώς παράλληλη παιδεία και όχι παράνομη παιδεία, αλλά γιατί κατά τη γνώμη σας αντιμετωπίζετε έτσι κάπου, ακόμα και από τους θεσμικούς φορείς της χώρας μας, και ακούμε συνέχεια να μιλάνε οι κυβερνήσεις και οι υπουργοί και οι πρωθυπουργοί ότι να αλλάζουμε το σύστημα με αυτόν τον τρόπο, ούτως ώστε να μειώσουμε την παραπαιδεία, εννοώντας ας πούμε και τα φροντιστήρια. Γιατί υπάρχει οι πολιτικοί τέτοια... κάνουν τη δικιά τους δουλειά, έχουν τους δικούς τους σκοπούς, τα δικά τους ωφέλη. Αυτά είναι ανεξάρτητα με το θέμα των φροντιστηρίων. Αυτοί κάνουν τα δικά τους προβλήματα, έχουν τα δικά τους προβλήματα. Εγώ νομίζω ότι το σύστημα εισαγωγής στις πανελλαδικές, στα πανεπιστήμια, διαχρονικά είναι το ίδιο ή περίπου το ίδιο. Έχω ζήσει 4 αλλαγές σαν καθηγητής. Και νομίζω ότι κάθε φορά μόνο κατόνομα αλλάζουν. Η ουσία δεν άλλαξε ποτέ. Ούτε τώρα θα αλλάξει με το νέο σύστημα η ουσία. Έτσι νομίζω εγώ. Είχαμε τις δέσμες. Τι άλλαξε που έγινε το νέο σύστημα? Τι θα αλλάξει τώρα? Το είπατε προηγουμένως ότι σε κάθε σύστημα έχουμε εξετάσεις. Και σε κάθε εξετάσεις οι καλά προετοιμασμένοι μαθητές γράφουν καλά. Αυτοί λοιπόν περνάνε. Τι λέτε για την άποψη που προβάλλεται και αυτή, ότι πρέπει αυτές οι εξετάσεις γενικότερα να καταργηθούν και να είναι ελεύθερη η πρόσβαση στα πανεπιστήμια? Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα 2 πράγματα να συζητήσουμε. Το πρώτο είναι ότι πριν το νέο σύστημα, το 1998 δηλαδή, οι εισακτέοι στα πανεπιστήμια τα ελληνικά ήταν περίπου 30.000 μέχρι 40 το πολύ. Ναι. Με το σύστημα του 1999, με το σύστημα που υπάρχει τώρα,
Ο τότε υπουργός, ο Αρσένης, λοιπόν, αύξησε τον αριθμό των εισακτέων περίπου στους 80 με 100.000, 80-90.000, κάπου εκεί είναι τώρα. Οι αρχαίοι ημών πρόγονοι ήταν κάτι πολύ σπουδαίο. Ουεν το πολλό το εφ. Τι σημαίνει αυτό? Η χώρα μας χρειάζεται επιστήμονες. Χρειάζεται λίγους, ικανούς, πολύ καλά ενημερωμένους και άξιους. Ο μεγάλος λοιπόν αριθμός των εισακτέων νομίζω ότι υποβαθμίζει την παιδεία. Υποβαθμίζει την ανώτατη παιδεία μας. Επομένως, εισαγωγή στα πανεπιστήμια χωρίς εξετάσεις, καταλαβαίνετε τι θα σημαίνει, Ναι, βεβαίως. Ακόμη χειρότερα. Δεν θα έχουμε δηλαδή μαθητές, θα πηγαίνουν στο Λύκειο, δεν θα προετοιμάζονται, δεν θα έχουν δηλαδή υπόβαθρο γνωστικό, θα πηγαίνουν στο πανεπιστήμιο, χωρίς γνωστικό υπόβαθρο δεν μπορείς να γίνεις επιστήμονας. Αυτό σημαίνει κακοί μαθητές, κακοί φοιτητές, κακοί αυριανοί επιστήμονες, οι οποίοι και όμως... συνέπεια αυτοί θα παράγουν κακούς μαθητές. Και αυτό σημαίνει μια κατρακύλα στην κοινωνία μας. Εγώ θεωρώ ότι τα πανεπιστήμια είναι χώρος ανώτατης εκπαίδευσης. Εκεί λοιπόν πρέπει να πηγαίνουν λίγοι, άξιοι και ικανοί. Να επιμορφώνονται σωστά και αυστηρά και να βγαίνουν άξιοι και ικανοί, μορφωμένοι επιστήμονες ώστε να υπηρετούν τη χώρα. Και να μην είναι άνεργοι φυσικά, έτσι. Να δούμε τώρα και κάτι άλλο. Σήμερα υπάρχει, θα έλεγα, αρκετά μεγάλη προσφορά στην ιδιωτική αγορά, ενώ την εξωσχολική εκπαίδευση, τα φροντιστήρια. Εσείς πιστεύετε ότι όλοι ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις που θέτει μια ποιοτική εκπαίδευση και μάθηση? Και θέλω να το συνδυάσω αυτό το ερώτημα και με το τελικά πόσο μεγάλο ρόλο παίζει η σωστή επιλογή του καθηγητή, είτε είναι σε φροντιστήριο είτε οπουδήποτε αλλού. Να τα συνδυάσουμε λίγο, διότι πραγματικά υπάρχει μια μεγάλη προσφορά και ακούς συνέχεια ότι κάποιοι κάνουν μαθήματα, κάποιοι προσφέρουν κάποιες γνώσεις κτλ. Ανταποκρίνονται άραγε όλοι? Λοιπόν, τα προβλήματα που έχει το δημόσιο σχολείο, στο οποίο διορίζεσαι και είσαι καθηγητής χωρίς έλεγχο μετά, νομίζω ότι μεταφέρεται και στον χώρο της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Είναι σαφές ότι όλοι οι καθηγητές δεν είναι ίδιοι. Είναι σαφές ότι η παιδεία προσφέρεται σε πολύ καλή ποιότητα από μερικούς μόνο, όχι από όλους. Επομένως η επιλογή του γονέα που θα στείλει το παιδί του, από ποιον άνθρωπο θα αποκτήσει τις γνώσεις, πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτική. Και όχι πάμε στο φροντιστήριο για να πάμε στο φροντιστήριο. Εγώ νομίζω ότι η επιλογή ενός φροντιστηρίου είναι πάρα πολύ σοβαρός παράγοντας. Πρέπει να προσέχεις πού πας το παιδάκι σου, ποιος τον κάνει μάθημα, τι εμπειρία έχει, αν ξέρει την ύλη. Βέβαια όλα αυτά ένας γονιός δεν μπορεί να καταλάβει, δεν τα ξέρει και πάει το παιδί του οπουδήποτε. Νομίζω λοιπόν ότι και στο φροντιστήριο πρέπει να κάνεις μια πολύ σοβαρή επιλογή. Και θα πω και κάτι ακόμη. Η εμπειρία στη δικιά μας τη δουλειά είναι πάρα πολύ σοβαρός παράγοντας. Δεν μπορεί ένας μαθηματικός, ένας φυσικός, ένας χημικός, ένας φιλόλογος, όταν είναι νεαρός, να ξέρει τα πάντα, όσο έξυπνος και να είναι. Βεβαίως, όταν είναι έξυπνος, με τα χρόνια θα γίνει πάρα πολύ καλός. Αλλά στην αρχή δεν είναι δυνατόν να τα ξέρει όλα. Η εμπειρία λοιπόν είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει ο καθηγητής να ξέρει από την Α Λυκείου και όλα, από τη Β Λυκείου και όλα, τι χρειάζεται το παιδάκι, ποιες γνώσεις πρέπει να αποκτήσει, πώς θα τις αποκτήσει, τι βάζουν στις πανελλαδικές, τι θέματα μπαίνουν, ποια είναι η τεχνοτροπία, ποιες είναι οι μορφές των ασκήσεων. Δηλαδή υπάρχει μια μεγάλη γκάμα προϋποθέσεων που πρέπει να πληρεί ένας καθηγητής για να θεωρείται καλός καθηγητής. Και οι γονείς πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί τι επιλέγουν. Όχι επιλέγουμε τυχαία. Πρέπει να προσέχουμε, να σκεφτόμαστε, γιατί όχι οι παρέες, ένας άλλος παράγοντας που επιλεγείς φροντιστήριο είναι και η παρέα, έτσι. Όχι οι παρέες. Ναι, προφανώς. Λοιπόν, γιατί το φροντιστήριο παρέχουμε γνώση και δεν κάνουμε βόλτα και κάνουμε τέτοια πράγματα. Επομένως, πολύ προσεκτική η επιλογή του φροντιστή σας. Και αυτό θα έλεγα ότι γίνεται σε αρκετές περιπτώσεις. Ουσιαστικά εγώ το έχω ονομάσει, αν θέλετε,
πάρκινγκ παιδιών, όταν απλά οι γονείς αποφασίζουν να πάνε το παιδί τους να το γράψουν σε ένα φροντιστήριο, απλά και μόνο να μην έχει κάποιο ελεύθερο χρόνο για να ασχολείται ενδεχομένως με άλλα πράγματα αρνητικά, και όχι για να πάρει να αποκτήσει μια σωστή και ποιοτική γνώση. Και επίσης θα έλεγα ότι αυτό που επισημάνατε πολύ σωστά, ότι ένας νέος και άπειρος καθηγητής, ας το πούμε, θα γίνει καλός με τα χρόνια κτλ. Επομένως δεν μπορεί να του ανατεθεί ένας ρόλος υπεύθυνος με τη μία, και όμως γίνονται αυτά τα πράγματα προκειμένου να εξυπηρετηθούν κάποιες ανάγκες. Δυστυχώς. Εγώ εκτιμώ τους νέους, τους βοηθώ πάρα πολύ, τους εκτιμώ αφάνταστα, έτσι, τους σέβομαι, αλλά θα πρέπει να ξέρουν οι νέοι ότι σιγά σιγά γινόμαστε, σιγά σιγά. Είσαι άξιος, είσαι νεαρός, είσαι ικανός, διαβάζεις, ενημερώνεσαι, ρωτάς τους παλαιότερους, αποκτάς την εμπειρία και έτσι σιγά σιγά γίνεσαι, κτίζεσαι και γίνεσαι ένας πολύ σωστός καθηγητής μετά. Από τα πρώτα χρόνια ακόμη νομίζω πως δεν είναι δυνατόν αυτό να συμβεί. Επομένως συμφωνείτε κι εσείς ότι ένα από τα συστατικά, μία από τις συνιστώσεις της επιτυχίας είναι και η σωστή επιλογή του καθηγητή, ο οποίος θα δουλέψει με ένα παιδί για να... Βεβαιότατα. Μάλιστα. Για να δούμε τώρα, κύριε Καραγιαννίδη, λίγο και τις αντικειμενικές δυσκολίες, εννοώ το επίπεδο των θεμάτων στις εξετάσεις. Πώς είδατε εσείς, για παράδειγμα, ας πάμε στα μαθηματικά με τα οποία και ασχολείστε, πώς είδατε τα φετινά θέματα, και θέλω να κάνουμε, αν θέλετε, και μια σύγκριση με τα προηγούμενα χρόνια, περσινά. Τελευταία προηγούμενα χρόνια, ναι. Εγώ θα θεωρούσα σωστό τα θέματα από χρονιά σε χρονιά να είναι περίπου ισοδύναμα. Αυτό θα ήταν το ιδανικό. Ναι. Αυτοί όμως που βάζουν τα θέματα, δεν ξέρω για ποιο λόγο, ίσως επειδή τυχαίνει, ίσως επειδή έχουν κάποια σκοπιμότητα, δεν μπορώ να αναφέρω το λόγο, δεν μπορούν να κρατήσουν αυτή την ισορροπία. Με συνέπεια να έχουμε αυξομοιώσεις δυσκολίας από χρονιά σε χρονιά. Εάν μείνουμε στα περσινά θέματα των μαθηματικών, θα εντοπίσω το μεγάλο πρόβλημα που είχαμε στο δεύτερο θέμα, το μηγαδικών. Το μηγαδικών, το οποίο θέμα, το τρίτο ερώτημα, αν θυμάμαι καλά, το τελευταίο, ναι, το ήταν, αν θυμάμαι καλά, το τρίτο θέμα, το τρίτο ερώτημα, ήταν, θα έλεγα, έξω από την πραγματικότητα. Και ανεφουσίας με αποτέλεσμα ο μαθητής, ο οποίος ήταν διαβασμένος και ήξερε ότι μπορώ να κάνω πολλά πράγματα, να πάει στο θέμα το δεύτερο, να προσπαθήσει να το λύσει, να μην μπορεί να το λύσει και να χάνει δύο σημαντικά πράγματα. Πρώτον, τον χρόνο του, ναι, και δεύτερον, την ψυχολογία του. Ακριβώς. Λοιπόν, και αμέσως μετά έλεγε, μα το δεύτερο θέμα δεν θα λύσω, είναι δυνατόν? Και όμως το δεύτερο θέμα ήταν το δυσκολότερο από όλα. Εκεί λοιπόν είχαμε προβλήματα. Και τα προβλήματα αυτά του χρόνου και της ψυχολογίας φέραν δυσκολία και στα επόμενα θέματα μετά. Γιατί ο μαθητής πήγε χωρίς... Τα οποία ήταν εξίσου απαιτητικά. Ήταν απαιτητικά, δεν ήταν όμως άλυτα. Έτσι, ναι. Οπότε ο μαθητής πήγε εκεί χωρίς ψυχολογία και δημιούργησε και άλλα προβλήματα. Γι' αυτό και είδαμε τους βαθμούς ήταν χαμηλά. Έτσι, οι βαθμοί χαμηλά και οι βάσεις πέσανε. Αν πάμε τώρα στα φετινά θέματα, θα έλεγα ότι τα φετινά θέματα είχαν τελείως άλλη νοοτροπία. Με την έννοια ότι μέχρι το 12-13 ένας μαθητής διαβασμένος, στοιχειωδός θα έλεγα εγώ, έγραφε. Ναι. Ήταν το πρώτο θέμα θεωρίας πολύ εύκολο, το δεύτερο θέμα ήταν πάρα πολύ εύκολο, στο τρίτο θέμα υπήρχαν εύκολα ερωτήματα, έγραφε. Βεβαίως υπήρχε πάλι κάποια δυσκολία, αλλά στις ψηλές μονάδες. Ψηλά, δηλαδή γύρω στις 2 μονάδες είχαν δυσκολία, εντάξει. Εκεί, γι' αυτό και είδαμε και τους βαθμούς γενικά να ανεβαίνουν, γι' αυτό είδαμε και τις βάσεις να ανεβαίνουν. Έτσι, και αυτή δυστυχώς η νοοτροπία ακολουθήθηκε, από ό,τι καταλαβαίνω, σε όλα τα μαθήματα, τα φετινά. Ήταν λίγο πιο εύκολα τα θέματα, με αποτέλεσμα να γίνει αυτό που έγινε. Έτσι, η δικιά μου λογική είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ των θεμάτων από χρονιά σε χρονιά. Καταρχήν ισορροπία, κατά δεύτερον, έχω και εγώ τη γνώμη ότι φέτος τα θέματα ήταν πολύ πιο λογικά, θα έλεγα εγώ, σε σχέση με τα προηγούμενα 3 χρόνια κιόλας. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ήταν εύκολα και ξεφτυλιστικά, απαιτούσαν καλή γνώση.
Και ωστόσο ένας μαθητής πραγματικά προετοιμασμένος θα μπορούσε να ανταποκριθεί. Ενώ στις προηγούμενες χρονιές η αίσθηση ήταν σε όλους μας, πολύ περισσότερο στα παιδιά, ότι βάζανε θέματα για να μην γράψει ο κόσμος. Αυτή ήταν η αίσθηση. Άρα όχι μόνο να είναι σταθερά αλλά τα θέματα, αλλά σταθερά και σε αυτό το, ας το πούμε, το φετινό επίπεδο που ήταν λογικά τα θέματα, και αυτό και είδαμε μεγάλη ανταπόκριση από τους μαθητές. Εγώ νομίζω ότι δεν πρέπει να πηγαίνουμε σε ακρότητες. Το λέω αυτό γιατί τα θέματα πρέπει να έχουν κάποια διαβάθμιση. Οπωσδήποτε. Διότι με τη διαβάθμιση των θεμάτων διαβαθμίζεις και τους βαθμούς των μαθητών σου. Επομένως κάνεις πιο εύκολη την πρόσβασή τους σε αντίστοιχες σχολές. Φέτος τι έγινε, βλέπετε τι έγινε. Συσσόρευση μεγάλων βαθμών, έτσι, οι βάσεις πολύ ψηλά. Επομένως, κάποια παιδιά τα οποία στα θέματα αυτά που ήταν, όπως λέτε εσείς, αξιοπρεπή, είχαν τις απαιτήσεις τους, γράψαν λίγο χαμηλότερα και χάσαν σχολές που ίσως στόχευαν. Έτσι. Επομένως, τα θέματα πρέπει να είναι διαβαθμισμένα, ώστε να μπορούν να ξεχωρίζουν οι καλοί από τους μέτριους, οι διαβασμένοι από τους αδιάβαστους. Ναι, αυτό βέβαια έχει να κάνει και με ένα άλλο θέμα, εγώ πιστεύω, έχει να κάνει και με την πρώτη, γιατί η κατάσταση με τις βάσεις τελικά διαμορφώνεται όχι μόνο από τους βαθμούς που έχουν γράψει τα παιδιά, αλλά και από τη ζήτηση, από τις προτιμήσεις. Βέβαια. Όλα αυτά διαμορφώνουν τις βάσεις και είναι ένα θέμα, ένα πρόβλημα το οποίο δυστυχώς εγώ τουλάχιστον δεν βλέπω να υπάρχει μια προσπάθεια εκ μέρους του Υπουργείου ή των αρμοδίων να επιληθεί σε ό,τι αφορά ακριβώς τον τρόπο της επιλογής των σχολών. Δηλαδή εγώ πιστεύω ότι αυτή η κατάσταση η οποία επιτρέπει σε ένα μαθητή να επιλέξει 60 σχολές και παραπάνω και μεταξύ αυτών σχολές που δεν έχουν καμία σχέση μία με την άλλη είναι πρόβλημα. Παλαιότερα, όταν υπήρχε το σύστημα των δεσμών, θα θυμάστε ότι ο μαθητής επέλεγε μία δέσμη, από τη δέσμη αυτή πήγαινε σε κάποιες συγκεκριμένες σχολές. Ακριβώς. Και δεν είχε αυτή την πολλαπλή επιλογή. Ναι. Αυτό ήταν ένα στοιχείο. Το νέο σύστημα τι έκανε? Το νέο σύστημα έδωσε τη δυνατότητα στον μαθητή να επιλέγει αυτές τις πολλές σχολές από διάφορα και διαφορετικά παιδεία. Ναι. Λοιπόν, αυτό βέβαια είναι, νομίζω εγώ, ένα καρκίνωμα της υπόθεσης, διότι ένας μαθητής ο οποίος, παραδείγματος χάρη, θέλει να περάσει ιατρική, άρα τον αρέσει αυτό το επάγγελμα και το αγαπάει το επάγγελμα αυτό, δεν τα καταφέρνει και περνάει μηχανολόγος, μηχανικός ή πολιτικός μηχανικός, αυτομάτως κάνει μια άλλη δουλειά από αυτή που θα ήθελε. Και πολλές φορές παρατάει και την σχολή. Τι λέγατε προηγουμένως εσείς, πρέπει να αγαπάει αυτό που κάνει. Επομένως αυτή η πολλαπλότητα επιλογών ήταν ένα πρόβλημα. Έτσι. Με το νέο σύστημα φαίνεται ότι δεν θα ισχύσει αυτό. Ναι, ήθελα να σταθούμε λίγο σε αυτό. Φαίνεται, είπα, και λέω φαίνεται γιατί το τοπίο είναι θολό. Ακόμη κανείς μας δεν ξέρει τι ακριβώς θα συμβεί στη Γ' Λυκείου. Για τους μαθητές που είναι τώρα στη Β. Έτσι. Το τοπίο είναι πάρα πολύ θολό. Από ό,τι φαίνεται, ο μαθητής δεν θα μπορεί να επιλέγει πολλές σχολές από διάφορα παιδεία. Από ό,τι φαίνεται. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε σιγουριά τίποτα ακόμη, γιατί περιμένουμε τις ανακοινώσεις των αγαπητών μας υπουργών. Πότε θα αποφασίσουν. Πάντως, κατά τη γνώμη μου, φαίνεται κάπως βελτιωμένο σε σχέση με αυτό που υπήρχε τόσα χρόνια και το οποίο τελειώνει φέτος για την Γ' Λυκείου. Εάν το κοιτάξετε λίγο το νέο σύστημα, έτσι όπως μας το περιγράφουν, ξαναλέω, χωρίς να είμαστε ακόμη βέβαιοι 100% τι θα συμβεί, με αυτές τις περιγραφές που έχουμε εμείς, εγώ θα έλεγα ότι πιο πολύ πλησιάζει στις παλιές δέσμες που ήταν πριν το 98, έτσι, παρά με το σύστημα το καινούριο. Δηλαδή δίνουμε λιγότερα μαθήματα, στοχεύουμε στη σχολή που θέλουμε, με αποτέλεσμα, να σας πω, ας κάνω και μια πρόβλεψη, να σας πω τι θα συμβεί. Στη νέα χρονιά, όταν πάει η Β' Λυκείου, τώρα Γ' Λυκείου, θα έχουμε μια συσσόρευση υποψηφίων για την ιατρική. Επειδή θα έχει τα μαθηματικά. Και θα δούμε κάτι βάσεις στα ύψη και θα δούμε μαθητές με 19.500 μόρια, με 19.400 να μένουν εκτός σχολών. Επειδή δεν θα έχουν τη δυνατότητα πολλαπλών επιλογών. Αυτό είναι μια πρόβλεψη. Λοιπόν, και ίσως δημιουργήσει και ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να λυθεί. Φαίνεται ότι θα το πάνε στο σύστημα το παλιό. Γιατί
Το σύστημα που υπάρχει τώρα, όταν ξεκίνησε, θα θυμάστε ότι είχε το τραγικό 14 μαθήματα. Ναι, πρώτη χρονιά. Επί του Αρσένη. Ναι, 14 μαθήματα του Αρσένη ήθελαν να γράφουν τα παιδιά μας. Μετά τα έκανε 9 ο Ευθυμίου και πάει λέγοντας. Έτσι, βλέπετε δηλαδή ότι δεν υπάρχει σταθερότητα. Επομένως, ένα σύστημα σταθερό για πολλά χρόνια, μελετημένο, όχι επιπόλαιο. Ναι. Έτσι, φαίνεται ότι με το νέο σύστημα ουσιαστικά πάμε για δέσμες. Και από ό,τι φαίνεται, χωρίς να με σιγουριά ξαναλέω, από ό,τι φαίνεται θα έχουμε και ένα πεδίο για στρατιωτικές σχολές. Από ό,τι φαίνεται. Αυτό είχε συζητηθεί. Πρόσφατα ο Λοβέρδος κάτι ανέφερε γι' αυτό πάλι. Να. Κάτι ανέφερε ότι θα γίνει και ένα πεδίο για στρατιωτικές σχολές. Υπάρχουν βέβαια προβλήματα εδώ, λόγω των μαθημάτων, βαρύτητας κτλ. Αλλά έτσι άκουσα προχθές ότι ο Λοβέρδος είπε για έκτο πεδίο. Για να δούμε. Αλλά ξέρετε, σε μένα τουλάχιστον είναι βαθιά πεποίθηση, φαντάζομαι θα συμφωνήσετε, ότι όποιο και αν είναι τελικά το σύστημα, ας το πούμε για άλλη μια φορά και περισσότερο προς τους μαθητές, τους δικούς μας και άλλους, γενικότερα προς τους μαθητές, όποιο και αν είναι το σύστημα, αυτό που χρειάζεται σε κάθε περίπτωση είναι αυτό το χτίσιμο μιας καλής γνώσης. Έτσι. Το σύστημα όποιο και να είναι θέλει βαθιά γνώση του αντικειμένου. Ακριβώς. Άρα θέλει καλή προετοιμασία, μεθοδική προετοιμασία, πολύχρονη προετοιμασία, έτσι ώστε να αποκτήσεις το υπόβαθρο το γνωστικό και μετά από εκεί οποιοσδήποτε υπουργός ας κάνει το σύστημα που θέλει. Αν εσύ στέκεις τα πόδια σου, αν εσύ ξέρεις την ύλη, ξέρεις τα μαθήματά σου, είσαι διαβασμένος, μην φοβάσαι τίποτε μαθητή μου, θα πας μια χαρά. Και θέλω να τονίσουμε λίγο, κύριε Καραϊνίδη, αυτό που αναφέρατε και πάλι, ότι χρειάζεται μακρόχρονη προσπάθεια, διότι δεν νομίζω, μάλλον εγώ είμαι τουλάχιστον σίγουρος ότι δεν είναι δυνατόν ένας μαθητής, όση θέληση και αν έχει, όση προθυμία και να έχει να κάτσει να διαβάσει, να αφιερώσει χρόνο, να πετύχει ξεκινώντας αυτή την προσπάθεια την τελευταία χρονιά. Θα πω ένα σχόλιο γι' αυτό, ότι ακούμε συχνά μερικούς μαθητές να λένε εγώ θα διαβάσω στη Γάμα Λυκείου, όχι μετά. Λοιπόν, θα πω το εξής εγώ από την εμπειρία μου. Ο μαθητής που διαβάζει στη Γάμα Λυκείου και θέλει να διαβάσει τη Γάμα Λυκείου και ξεκινάει με όρεξη να διαβάσει τη Γάμα Λυκείου, στον δρόμο του βρίσκει λακκούβες. Πολλές λακκούβες, πολλά φαντάκια. Οι λακκούβες είναι τα κενά των προηγούμενων τάξεων, με αποτέλεσμα να προσπαθεί να μάθει την ύλη, αλλά αυτά τα κενά να μην τον αφήνουν, να το δημιουργούν πρόβλημα, με αποτέλεσμα σε λίγο καιρό να εγκαταλείπει την προσπάθεια. Να εγκαταλείπει. Αυτός είναι κανόνας. Δηλαδή όποιος μαθητής νόμισε ότι θα πάει στη Γάμα Λυκείου και θα διαβάσει και θα πετύχει στις μεγάλες σχολές, είναι γελασμένος. Διαρκή προετοιμασία, πολυετή προετοιμασία, σημαντική προετοιμασία σε βάθος τη γνώση, σε κάθε θέμα, σε βάθος τη γνώση, ώστε να έχουμε σταθερό υπόβαθρο γνωστικό. Τότε δεν φοβόμαστε τίποτα. Κύριε Καραϊνίδη, σας ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα μας. Να είστε καλά. Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστώ και εσάς για το ενδιαφέρον σας. Πιστεύω ότι ήταν αρκετά χρήσιμα αυτά που συζητήσαμε σήμερα, μιας που άρχισε και μπήκε για τα καλά η νέα εκπαιδευτική χρονιά και οι μαθητές που ξεκινούν τώρα την προσπάθειά τους πρέπει να αποκτήσουν ένα ξεκάθαρο μπούσουλα για να ξέρουν πώς θα την συνεχίσουν και πώς θα την εξελίξουν αυτή την προσπάθεια, με σκοπό πάντα στο τέλος να έχουν καλά αποτελέσματα. Και το τονίζω και πάλι, δεν πρέπει να ξεχνούν όμως ότι η βάση και η μοναδική, ίσως η μόνη ή η πρώτη αν θέλετε προϋπόθεση αυτής της επιτυχίας είναι οι καλές γνώσεις. Να είστε καλά, θα τα πούμε ξανά το επόμενο Σάββατο. Γεια σας.